Μπορεί να μου πει κάποιος ποια είμαι αυτές τις ημέρες? Πώς να παραμείνω Ελληνίδα ενώ δεν μένω πια στην Ελλάδα? Είμαι Ελληνίδα τώρα ή έχω μόνο μια ελληνική ψηφιακή περσόνα? Είμαι μια μοντέρνα Αθηναία Πινελόπη, τόσο μοντέρνα που δεν μένω πια στην Αθήνα. Άρα γιατί σκέφτονται οι ξένοι για μένα? Νομίζω ότι είμαι ένα μεταλλαγμένο προϊόν. Γίνομαι Αγγλίδα, ίσως αρχίσω να μοιάζω και σε αυτές. Μερικά πράγματα όμως παραμένουν σταθερές αξίες. Περιστοιχίζουμε από σύζυγο, παιδιά και μυστήριους θαυμαστές. Part-time αριστοκράτες και online εραστές. Όλα αυτά συμβαίνουν στη λιλιπούτια πόλη της Jane Austen, το Bath. Μόνο που μόλις ήρθα η Jane έφυγε και μ' άφησε στο πόδι της να γράψω το καλύτερο ελληνικό μυθιστόρημα με τίτλο «Όταν το σουβλάκι συνάντησε τα fish and chips». Η Πινελόπη Online είναι μια ρομαντική κωμωδία σαν το 4 γάμοι και μία κηδεία, αλλά με καλύτερες συνταγές. Μπορείτε να το ανεβάσετε στο iPad και iPhone σας, όπου και να βρίσκεστε, στην τιμή μόνο των 5,99 €.